μάνικο, ψηλό μάνικο. Εντάξει, εντάξει. Παιδιά, θέλω να σας πω ότι κάθε καλοκαίρι όπου βρεθώ και δίνει, κάνει συναυλιούλα ο Μπίγαλης, γίνεται... Συναυλιούλα. Γίνεται... Συναυλία, καλέ. Γίνεται χαμός. Καλά, έχει αφήσει εποχή, παιδιά. Δηλαδή, είναι θεός ο τύπος, τον αγαπώ πάρα πολύ. Έχει πει τραγουδάρες. Πού σου, μικρή μου, μέλισσα απόψε που σε θέλησα. Ντύρι, ντύρι, τραχαντήρι. Και το Κατερίνα. Αφερίνα, ο Μπίγαλης δεν το έχει πει. Ναι, ναι, ναι. Κατερίνα, του Αιγαίου τα μπλουζ. Τον Μπόι. Έχει πει πολλά. Έλα, Γιάννη. Την Αφροδίτη μέσα στο κύμα το βάλες ένα πρωί. Ήταν μαγική στιγμή που σε είδα στο τυφές του το νησί. Όχι όλο ρε Γιάννη, εντάξει. Έλα, Μπολονέλα, περιμέναμε να πει. Έλα, Μπολονέλα. Είναι κομματάρα, κομματάρα. Μπράβο, στο, δώσε επιβελό. Δώσε, δώσε ένταση. Και πέσε μόνο για μένα. Παίξε, παίξε του Αιγαίου τα μπλουζ. Λοιπόν, πάρα πολύ μας ξεσηκώνουν τα πρωινά που είναι στις παραλίες και εμείς λιώνουμε στα πλατό. Χαρά. Πάμε την Παρασκευή έξω. Τόσα χρόνια αυτή την εκπομπή, μια μέρα δεν βγήκαμε ούτε στην αυλή του Άλφα. Δώσε επιβελό στο μωρό να φύγουμε. Δεν δίνω τίποτα, την κατάρα που θα δώσω. Στον Μπίγαλη, τι φταίει ο άνθρωπο. Όχι καλέ τον άνθρωπο, γενικά εννοώ. Πάρα πολύ το ντύσιμο, θεωρώ ότι είναι λίγο πιο νεανικό από την ηλικία του. Είναι vintage ο Μπίγαλη. Δεν τον κολακεύει τόσο νομίζω. Έχει ντυθεί και καλύτερο ο κύριο Μπίγαλη. Και εγώ δεν το θέλω τα πιο πετυχημένα. Αλλά εντάξει, είναι καλοκαίρι. Δεν έπεσε στην παγίδα του μαγιό. Όπως πήγε η Έλληνα Παπασιλείου με μαγιώνα, μπήκε με ένα τζιν, το δεχτήκανε. Εντάξει, οι παλιοί έχουν ένα πιο, ένα συντηρητισμό, ρε παιδί μου. Εντάξει, εν πάση περιπτώσει, δώστε μπιμπελό στον άνθρωπο, όπως σεβασμό.